Χαίρετε! Στο βίντεο αυτό θα δούμε βήμα-βήμα πώς μπορείτε να πραγματοποιήσετε τη γρήγορη παραμετροποίηση της εφαρμογής. Στις νέες εγκαταστάσεις, το μενού εμφανίζεται αυτόματα με την πρώτη είσοδο. Αν πρόκειται για ήδη υπάρχουσα εγκατάσταση, μπορείτε να ανοίξετε από τις ρυθμίσεις της εταιρείας τη γρήγορη παραμετροποίηση. Σε κάθε ενότητα, στην αριστερή πλευρά της οθόνης, θα βρείτε σύντομα βοηθητικά κείμενα που μπορείτε να συμβουλεύεστε όποτε το χρειάζεστε. Ξεκινάμε με τα στοιχεία της εταιρείας. Εδώ μπορείτε, πληκτρολογώντας το αφημί σας και πατώντας «Λήψη στοιχείων», να πραγματοποιήσετε αυτόματη ανάκτηση από τη Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων. Με αυτόν τον τρόπο συμπληρώνονται αυτόματα βασικά στοιχεία όπως η επωνυμία, η ΔΟΗ, η δραστηριότητα, η διεύθυνση, ο ΤΑΦΚ και η περιοχή. Στη συνέχεια μπορείτε να επιλέξετε τον κλάδο δραστηριότητας της επιχείρησής σας, ώστε η εφαρμογή να προσαρμοστεί στις ανάγκες σας. Επίσης, ορίζετε και το καθεστώς ΦΠΑ με το οποίο θα πραγματοποιείτε τις συναλλαγές σας. Πατώντας «Επόμενο», μεταβαίνουμε στα στοιχεία εκτύπωσης. Από εδώ μπορείτε να προσθέσετε το λογότυπο της επιχείρησής σας επιλέγοντας το εικονίδιο με τη φωτογραφική μηχανή. Η προσθήκη μπορεί να γίνει είτε μέσω Dropbox, είτε από τη συλλογή που έχετε δημιουργήσει, είτε από τον υπολογιστή σας. Παράλληλα, έχετε τη δυνατότητα να ορίσετε προεπιλεγμένο θέμα αλλά και κείμενο για την αποστολή email, ώστε να συμπληρώνονται αυτόματα κατά την αποστολή παραστατικών σας στους πελάτες σας. Στη διαμόρφωση του κειμένου έχετε τη δυνατότητα να επιλέξετε και τα συγκεκριμένα πεδία. Συνεχίζουμε με την ενότητα «Πάροχος». Η ενότητα αυτή αφορά χρήστες που έχουν εγγραφεί στην υπηρεσία παρόχου κατόπιν σχετικού αιτήματος. Με την εγγραφή σας λαμβάνετε ένα κωδικό και ένα παραγωγικό secret key, τα οποία καταχωρείτε εδώ ώστε να συνδεθείτε με τον πάροχο. Συμπληρώνετε εδώ την ημερομηνία έναρξης χρήσης της υπηρεσίας και επιλέγετε τι θέλετε να διαβιβάζετε μέσω παρόχου, όπως συνόψεις εσόδων, χαρακτηρισμούς εσόδων ή και παραστατικά διακίνησης. Στη διαβίβαση εσόδων μέσω παρόχου επιλέγετε βάση παραμέτρου σειράς. Συμπληρώνετε τα στοιχεία του παρόχου, τα οποία θα λάβετε με την αγορά της υπηρεσίας. Σέρβερ παρόχου, κωδικός παρόχου, που θα δείτε ότι αναφέρεται ως παραγωγικό secret key, καθώς και αριθμό έγκρισης IPS. My Data. Μετά από σχετική εγγραφή σας στην ΑΔΕ, προκειμένου να έχετε τη δυνατότητα διαβίβασης των παραστατικών σας, παραλαμβάνετε ένα κωδικό και ένα κλειδί από την αρμόδια υπηρεσία. Αυτούς τους κωδικούς, βάσει της ημερομηνίας έναρξης διαβίβασης που σας έχει υποδείξει ο λογιστής σας, ορίζετε στα σχετικά πεδία. Οι επιλογές πραγματοποιούνται κατά τον ίδιο τρόπο όπως αναφέραμε και στο πάροχο. Ορίζετε την ημερομηνία έναρξης διαβίβασης, σύμφωνα με τις οδηγίες του λογιστή σας και επιλέγετε τις αντίστοιχες ρυθμίσεις. Το επιπλέον πεδίο της εφαρμογής ηλεκτρονικής διακίνησης υποδεικνύει την ημερομηνία που θα ξεκινήσετε να διαβιβάζετε τα παραστατικά διακίνησης. Την παραμετροποίηση των παραστατικών διακίνησης μπορείτε να δείτε αναλυτικά σε σχετικό εκπαιδευτικό βίντεο. Θα πρέπει να βεβαιωθείτε ότι οι βασικές επιλογές όπως ενημέρωση λαθών διαβίβασης, κλείδωμα εγγραφών κατόπιν διαβίβασης, αλλά και διαβίβαση μηδενικών γραμμών είναι ενεργές. Εάν ενεργοποιήσετε την online διαβίβαση, τότε τα παραστατικά αποστέλλονται αυτόματα στην ΑΔΕ με την αποθήκευσή τους. Η μη επιλογή του πεδίου σημαίνει αναβολή της διαδικασίας, ώστε ο χρήστης να επιλέξει χειροκίνητα τη διαβίβαση των παραστατικών που επιθυμεί. Βάσει σχετικών διατάξεων, η online διαβίβαση είναι υποχρεωτική από 1η Πρώτου του 2022.
Συνεχίζουμε με την ανάκτηση στοιχείων. Η εφαρμογή σας δίνει τη δυνατότητα ανάκτησης στοιχείων μέσω αφημί ή άμκα. Η ανάκτηση μέσω αφημί ενεργοποιείται μετά από εγγραφή στο Taxis, συνήθως μέσω του λογιστή σας, και έτσι λαμβάνετε ειδικούς κωδικούς, τους οποίους, αν αποθηκεύσετε στην εφαρμογή, έχετε τη δυνατότητα, πληκτρολογώντας τα αφημί των συναλλασσομένων σας, πελατών ή και προμηθευτών, να ανακτώνται αυτόματα τα στοιχεία τους. Η ανάκτηση στοιχείων άμκα ενεργοποιείται αποκλειστικά με την επιλογή των ιατρικών υπηρεσιών στον κλάδο της εταιρείας και πραγματοποιείται μέσω της υπηρεσίας της ΙΔΙΚΑ. Αντίστοιχα, ο χρήστης πρέπει να έχει πραγματοποιήσει εγγραφή στην υπηρεσία και, αφού καταχωρήσει τους κωδικούς του, έχει τη δυνατότητα ανάκτησης μέσω του άμκα του ασθενούς. Στην ενότητα πρότυπες τιμές μπορείτε να ορίσετε προεπιλεγμένες επιλογές που θα χρησιμοποιούνται αυτόματα κατά την καταχώρηση πελατών, προμηθευτών, ειδών, υπηρεσιών, αλλά και παραστατικών πώλησης, εξοικονομώντας χρόνο από επαναλαμβανόμενες ενέργειες. Στη μάσκα κωδικών, η εφαρμογή σας προτείνει μία προεπιλεγμένη μορφή για τους κωδικούς. Μπορείτε να την προσαρμόσετε σύμφωνα με τις ανάγκες σας ή να απενεργοποιήσετε πλήρως αν επιθυμείτε ελεύθερη καταχώρηση. Οι κωδικοί μπορούν να οριστούν με λατινικούς χαρακτήρες με τις ενδείξεις A αλφαριθμητική, N αριθμητική και L για γράμμα. Οι ενδείξεις με τα πεζά στοιχεία καθορίζουν το τέλος της υποχρεωτικής μορφής. Στη μορφή του κωδικού μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε διαχωριστικά σύμβολα όπως παύλα, τελεία, κάθετος. Προτείνεται το μήκος των κωδικών να μην ξεπερνά τους 15 χαρακτήρες. Οποιαδήποτε στιγμή μπορείτε να επιλέξετε αποθήκευση ή αποθήκευση και κλείσιμο για να καταχωρήσουν οι αλλαγές σας. Οι ρυθμίσεις που πραγματοποιείτε ενημερώνουν αυτόματα και τα σταθερά στοιχεία της εταιρείας. Σας ευχαριστούμε πολύ που παρακολουθήσατε.